Στις πόλεις, γιατί δεν ξέρουμε αναλυτικά όλες τις πόλεις που θα είναι. Μεγάλη υπόθεση, να ξέρεις. Δεν έχουμε άλλο πρεμιέρες. Λοιπόν, Θέλξη. Ουάρε, Θέλξη, γάμο. Τι κορίτσι, ρε κορίτσι. Ξέρεις που ήτανε? Στις Μαλβίνες, με γνωστό εφοπλιστή στις Μαλβίνες. Οπα. Και κότερο ξέρει πόσα μέτρα, πάνω από 50 μέτρα κότερο. Σώπα η Θέλξη. Μπράβο. Κύριος, τα φυσάει. Αφισάει, Τα φυσάει ο κύριος. Και κρυώνει. Και κρυώνει, ακούς. Και με πήρε τηλέφωνο, βλέπω ένα νούμερο, Μαλβίνες. Έπαθα πλάκα. Με πήρε στο κινητό, και τα νούμερα εκεί πέρα, σιδηρόδρομο. Λέω τι γίνεται, ποιος με πέρα αυτό, ξέρω. Και ήταν Δελξέρα. Να πούμε ότι ξεκινάει με τον Χρήστο Χολίδη και με τον Ραυτόπουλο, τον νέο αστέρι, ναι, το φίλο και τον Κοντονέο Κοντόπουλο, τον νέο Κοντόπουλο. Ο Βασίλη, κανόνες στο τρίο να κάνει τους δουλειά εκεί πέρα στο στήριο. Όχι τον κράζω και το φίλο με τον Βασίλη Κοντόπουλο, τον κράζω πολλές φορές. Αλλά μου λέει έχεις δίκιο ρε Μπαγκάζα γιατί ξέρεις το αντικείμενο. Έτσι. Αλλά δεν ξέρεις το αντικείμενο. Να σου κάνει, γιατί το φωναράκι που τον έκριζα, ξέρεις που μου την είπε ο Φωναράκης. Ναι. Λες τον τραλαλά, με έκραζε, τι να σε κάνω όλος.